σημαίνει ότι κάποιος θυμήθηκε ότι υπάρχει το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Ναι, κανονικά. Οπότε πρέπει να το φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε τα κουτιά για να βάλουμε τα πράγματα. Okay. Απλά στις κούτες επάνω πρέπει να γράψουμε τι ρούχα έχει μέσα σε κάθε τι. Τι ρούχα δηλαδή? Ναι, π.χ. παπούτσια, παντελόνια, μπλούζες, ζακέτες. Σαλίδι. Ίσως μπορούμε να το κόψουμε με το μετάλλιο. Οκ. Μάχη στην αρένα και μάχη για τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Από το Golden Globes Arena έχουμε μαζέψει εδώ πολλά ρούχα που είναι για το παιδικό χωριό στο Φίλιρο και βοηθήστε αυτούς που έχουν ανάγκη. Όταν θα έρθει η στιγμή θα βοηθηθείτε από αυτούς που δεν το πιστεύετε καν, να ξέρετε. Εδώ έχουμε παιχνιδάκια για τα μωρά. Έτσι διάφορα χριστουγεννιάτικα, επιτραπέζια. Γιατί η ζωή θέλει και παιχνίδια. Εδώ όπως βλέπετε παλίτσες. Αυτά. Είμαστε έτοιμοι να φορτώσουμε στα αμάξια και να ξεκινήσουμε για το χωριό Φίλιρο. Να τα μοιράσουμε με πολύ αγάπη όλα αυτά που έχουμε μαζέψει και πάμε να δούμε αντίδραση από τα παιδιά. Τέλεια. Είμαστε έτοιμοι για το ταξίδι. Δηλαδή που είπε ότι αυτό είναι μια αρχή, δεν θέλουμε να το συνδυάσουμε με τα Χριστούγεννα με κάτι τέτοιο, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή την περίοδο γίνονται πολύ παραπάνω πράξεις από τον κόσμο. Θέλουμε να το κάνουμε κάτι το οποίο να μείνει, να γίνεται συχνά, να μπορέσουμε να μάθουμε και τις ανάγκες τους, να βοηθάμε ακόμα πιο έμπρακτα, να μην είναι αυτό το δώρο που θα περιμένει το παιδί να πάρει τα Χριστούγεννα, αλλά να ξέρει ότι θα υπάρχει μια ομάδα που θα του στηρίζει σε σταθερό ρυθμό. Είναι πολύ χρήσιμο, γιατί έχουμε και πολλούς εφήβους και πολλά έτσι αγόρια που ψάχνονται και τους αρέσουν και τα παρκούρ και η καλλισθενική όλα αυτά. Οπότε νομίζω ότι οι άνθρωποι τους τώρα θα ξεκινήσει μια πολύ ωραία συνεργασία. Μέχρι πόσο χρόνο μπορεί ένα παιδί να φιλοξενηθεί εδώ? Και με το που περάσει κάποια ηλικία με φεύγει από εδώ, πού πηγαίνει, αν έχετε κάποιο έλεγχο, αν έχετε κάποια επαφή με τα παιδιά αυτά? Νομικά τα παιδιά μπορούμε να τα φιλοξενούμε εδώ μέχρι 23 χρονών. Αυτό σημαίνει ότι τα παιδιά μπορούν να μείνουν εδώ μέχρι αυτή την ηλικία, είτε άμα σπουδάζουν, είτε για κάποιους άλλους κοινωνικούς λόγους. Τα παιδιά ούτως ή άλλως το γνωρίζουν αυτό, το ότι είναι αυτή η διαδικασία. Και το ξέρουν και το περιμένουν και πολλά κιόλας πριν φτάσουν σε αυτή την ηλικία λένε ότι βρήκα μια φίλη, ας πούμε, και συγκατοίκησα, ή δουλεύουν για να μαζέψουν κάποια χρήματα στην άκρη για να φτιάξουν τη ζωή τους. Όπως αντίστοιχα θα ζούσε οποιοδήποτε παιδί σε μια οικογένεια που σιγά σιγά θα έπρεπε να ανοίξει τα φτερά του, σιγά σιγά θα έπρεπε να ανεξαρτητοποιηθεί. Στηρίζουμε όσο μπορούμε και αυτά τα παιδιά που φεύγουν από τη δομή σε οτιδήποτε χρειαστούν και συμβουλευτικά, η κοινωνική λειτουργία, δηλαδή στο να βρούνε δουλειά, στο πώς φτιάχνουμε ένα βιογραφικό, στο οποιαδήποτε υποστήριξη χρειαστούν, στο πώς ψάχνουμε ένα σπίτι, να πάμε να κοιτάξουμε μαζί τους σπίτια, γιατί άλλη εμπειρία φυσικά έχουμε εμείς και άλλοι τα παιδιά ούτως ή άλλως δηλαδή, όπως όλοι μας όταν ήμασταν σε αυτήν την ηλικία. Και να τους στηρίξουμε όπως μπορούμε. Θα είναι αυτό με κάποια έπιπλα που μπορεί να έχουμε και να μας περισσεύουν, με το οτιδήποτε. Πολύ σημαντικό για μένα. Αναφέρατε όταν ξεκινήσατε στην αρχή ότι εδώ πέρα, στη δομή αυτή, υπάρχουν κυρίως κακοποιημένα παιδιά.
Και μετά αναφέρατε ότι μπορούν να υιοθετηθούν και να πάνε σε κάποιες οικογένειες. Έχουν και τους γονείς τους, που καταλαβαίνω ότι ας πούμε υπάρχει μια κατάσταση πολύ μπλεγμένη, ας το πούμε έτσι, για να εκφραστώ και πιο εύκολα. Πώς αντιμετωπίζουν αυτά τα παιδιά ή κάποιες οικογένειες από την ώρα που υπάρχει, ας πούμε, στη μέση το κομμάτι της κακοποίησης? Δηλαδή, πώς γίνεται, μπορείτε να μας ενημερώσετε έτσι κάποια πράγματα και έτσι να καταλάβουμε λίγο την κατάσταση? Αρχικά έχει να κάνει με το σε τι ηλικία βρίσκεται το παιδί. Και σε τι ηλικία ήταν το παιδί όταν κακοποιήθηκε ή βρισκόταν σε μια κακοποιητική συνθήκη. Υπάρχουν περιπτώσεις που το παιδί δεν έχει καθόλου μνήμες ή τις έχει αποθήσει. Οπότε να μην μπορεί να καταλάβει ακριβώς τι έχει ζήσει. Που εμείς μπορεί να έχουμε κάποιες πληροφορίες από τα έγγραφα που μας έρχονται, μπορεί να μην γνωρίζουμε και πολλά πράγματα και το παιδί ξαφνικά να κάνει μια έκρηξη και να καταλάβουμε ότι να αρχίσει να θυμάται πράγματα. Μπορεί να συμβεί αυτό. Μπορεί να έρθει με το ένστικτο της επιβίωσης, ότι επειδή εγώ έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολα, δεν καταλαβαίνω τίποτα, δεν μασάω τίποτα, θα κάνω ό,τι γουστάρω γιατί με τόσο που πέρασα δεν μ' αγγίζει τίποτα. Είναι κατά περίπτωση όλο αυτό και φυσικά, εκτός φυσικά και αν υπάρχει κάποια απόφαση, ας πούμε δικαστική ή οτιδήποτε, είναι και πάλι κατά περίπτωση η επαφή που θα έχουν τα παιδιά με τους γονείς τους και κυρίως αν είναι προς το συμφέρον τους. Δηλαδή τίποτα δεν υπάρχει ένας γενικός κανόνας ότι τα παιδιά βλέπουν τους γονείς τους, τα παιδιά δεν βλέπουν τους γονείς τους. Είναι κατά περίπτωση τι κάνει καλό στο παιδί και τι θα βοηθήσει το παιδί να ξεπεράσει το τραύμα του ουσιαστικά. Ο κόσμος που θέλει να στηρίξει, είναι η διαδικασία της δωρεάς εύκολη? Γιατί έχω ακούσει ότι είναι δύσκολη και αυτή. Δηλαδή κάποιος θέλει να δώσει λεφτά, αλλά για να δώσει λεφτά έχω ακούσει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη η διαδικασία αυτή. Όχι, είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία. Είναι κατάθεση σε λογαριασμούς, στους λογαριασμούς του Σωματείου που υπάρχουν και στην ιστοσελίδα μας στο ελληνικοπαιδικοχωριό.gr. Υπάρχουν αυτή την περίοδο και λόγω των γιορτών ένα σταθερό σπιτάκι στο μετρό της Αγίας Σοφίας που μπορείτε να κάνετε και τις αγορές σας σε οτιδήποτε θέλετε, γούρια, χριστουγεννιάτικα, ημερολόγια, ό,τι θέλετε. Υπάρχουν και τα σπιτάκια στο άγαλμα του Βενιζέλου που και εκεί είμαστε σταθερά σε όλες τις γιορτές, πάλι με παζάρι. Και εντάξει, και εδώ φυσικά όποτε θέλετε, οποιαδήποτε 365 μέρες το χρόνο έρχεστε στο Φίλιρο, μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε δωρεά, δηλαδή και μετρητά δηλαδή κανονικά σας δυσκολεύει ας πούμε η κατάθεση. Νομίζω ότι είναι απλός τρόπος, άμα θέλει κάποιος βρίσκει τρόπο. Τι έχουμε εδώ για σας? Εμείς με την ομάδα μας, εδώ όλα τα παιδιά, πρώτα απ' όλα θέλαμε να έρθουμε να σας γνωρίσουμε. Ωραία. Να σας γνωρίσουμε, να δούμε λίγο ποιοι είστε, να μας γνωρίσετε και εσείς. Να είμαστε δίπλα σας. Ωραία, γιατί θα είμαστε μια ομάδα. Και για να σας δείξουμε ότι είμαστε όντως μια ομάδα, σας φέραμε από τις δικές μας μπλούζες που φοράμε εμείς με δικά σας ονόματα όπως είναι εδώ πέρα. Για κοιτάξτε λίγο. Αλμανίδης. Οπότε τι θα κάνουμε τώρα? Όποιο όνομα φωνάξουμε θα κάνουμε το εξής. Όνομα. Θα έρθει εδώ και θα μας πει τι δώρο θα ήθελε να πάρει στην επόμενη μας επίσκεψη, εντάξει? Και νομίζω και τα παιδιά το ευχαριστήθηκαν και πέρασαν ωραία έτσι. Όλοι υποστηρίζουν το δικό μου άθλημα.
Εσύ πούλησες το γενικό όρο της γυμναστικής. Ναι. Εγώ, Πολύ ρε. όποιος έλεγε γυμναστική, έλεγα κατευθείαν ενόργανη. Είχαμε και πολύ κόσμο που γούσταρε χορό. Οπότε την άλλη φορά να φέρουμε Τη Μαρία. Τη Μαρία να τη φέρουμε. Μαρία. Μαρία δεν γλιτώνεις. Μαρία, όπως κατάλαβες. Καλό. Η Μαρία ποια είναι, παιδιά? Θέλουμε καλό κλείσιμο νομίζω. Πρέπει να δούμε τεχνική Πετροσιά. Τόσο καιρό μας το πουλάει. Για να δούμε τι μαθαίνει στον κόσμο.